Η πρωινή μου ρουτίνα. Τώρα είμαι στο κρεβάτι μου και μου πείτε στα σχόλια τι είναι αυτό. Δίπλα είναι το PlayStation ανοιχτό. Είσαι καλά, Αναστάση? Όχι, Βλέπω τώρα εφιάλτη. Γιατί σηκώνεσαι? Στο μπάνιο. Πρέπει τώρα να βουτήσω τα δόντια μου, να πλύνω τη μούρη μου. Γιατί κταίνεις τα μαλλιά σου, αφού είναι σκατά έτσι κι αλλιώς. Δεν πειράζει, πάμε. Ναι, μπράβο, πάρε το να βουτήσεις λίγο τα δόντια σου που είναι σάπια. Είναι μαύρα βασικά. Δεν έχει νόημα να βουτήσεις τα δόντια σου αφού είναι σάπια. Μπράβο, φτύστα. Για να δούμε τι άλλη μαλακία θα κάνεις. Παιδιά, το έχω βάλει νόπνευμα μέσα. Γι' αυτό το φτύσα. Είναι νόπνευμα. Μην έρθεις μετά, φίλε, και με πλακώσεις. Δεν θέλω να με πλακώσεις. Στο PS4. Βασικά στο PlayStation 4 που θα κοιτούμε και fail. Άνοιξε το PlayStation. Άνοιξε την τηλεόραση και παίξε GTA 5. Και όταν παίζει GTA 5 δηλαδή, και σκοτώνεται μόνος. Όπως βλέπετε εδώ πέρα είναι το GTA 5. Δεν έχει φωνή, δεν ξέρω γιατί. Ωραία. Και του φόρτωνε το GTA Online. Μια ωραία αυτοκινητάρα. Και εδώ πέρα είναι στο αεροπλάνο. Για να δούμε πώς θα πεθάνει. Παίζει να πεθάνει και από αεροπλάνο. Τι μαλακία θα κάνεις πάλι? Όχι. Κατάλαβα τις μαλακίες που κάνεις πάντα. Άντε τώρα ρίξει κανένα άλλο 1 εκατομμύριο για να πάρεις πάλι το 5. Και πρέπει να μαζέψω το κρεβάτι. Δείτε πόσο τέλεια το μαζεύω. Δείτε πόσο ωραία. Έτσι είναι το κρεβάτι μου, έτσι. Δείτε πώς το μαζεύω. Δείτε πόσο όμορφο γίνεται να το μαζεύω έτσι. Δείτε πόσο όμορφο. Τώρα θα μου πείτε πού κολλάει ο Μακουίν, ο Ντοναλντάκι αυτή και ο Μίκι Μάους. Κολλάει. Αυτή είναι η πρωινή μου ρουτίνα. Ελπίζω να σας αρέσει.